Πώς αποτιμάται μία διαδρομή 40 και πλέον ετών στον κόσμο της επικοινωνίας? Δεν μετριέται με τον χρόνο που κυλά, αλλά με το αυθεντικό αποτύπωμα που αφήνει κανείς στις καρδιές των ανθρώπων. Πίσω λοιπόν στο δεύτερο διαγωνισμό σύνθεσης κυπριακού τραγουδιού που οργανώνει το τρίτο πρόγραμμα του ΡΙΚ. Αν ζητήσεις από οποιονδήποτε στους διαδρόμους του ΡΙΚ να σου περιγράψει την Εύη Παπά-Μιχαήλ με 3 μόνο λέξεις, θα σου πει πάθος, αλήθεια και αστήρευτο χιούμορ. 4 βαθμούς, κυρία Εύη μου, 4 βαθμούς η ΕΡΤ. Εν κάνει που τόσα χρόνια, αν δεν τραγουδούσε το πλάσμα, το εσέβρευε να ναύαρμα στροντζέβρευε μιτσί, εν το έστελε στη Eurovision. Μια γυναίκα έξω καρδιά που με την καθαρή της ματιά κέρδισε διαχρονικά την εκτίμηση του τηλεοπτικού κοινού. Αυτό το πεπρωμένο άρχισε να γράφεται το 1969, όταν ένα 8χρονο κορίτσι πάτησε για πρώτη φορά το πόδι του στα στούντιο, ως μέλος της παιδικής χοροδίας. Ήταν το κορίτσι πίσω από το γνωστό παιδικό τραγούδι «Είμαι ένα γουρουνάκι». Εκεί γεννήθηκε ένας μεγάλος έρωτας για τη δημιουργία. Ένας έρωτας που σφραγίστηκε επίσημα το 1989, όταν πέρασε το κατόφλι του σταθμού ως εξωτερική συνεργάτηδα παρουσιάζοντας παιδικά προγράμματα, ξεκινώντας έτσι ένα ταξίδι ζωής που φέρει τη δική της ξεχωριστή υπογραφή. Στα χρόνια που ακολούθησαν, η Εύη εξελίχθηκε στο απόλυτο πολυεργαλείο των Κυπριακών Μύτια, υπηρετώντας με την ίδια επιτυχία την τηλεόραση αλλά και τα ερτζιανά, μέσα από τα μικρόφωνα του πρώτου και του τρίτου προγράμματος του ραδιοφώνου του ΡΙΚ, μας κράτησε συντροφιά με ζωντανά μαγκαζίνο, μεταδόσεις και μουσικές εκπομπές. Επόμενος φιλοξενούμενός μας ο κιθαρίστας Χρήστος Σαββόπουλος, που ερμηνεύει 2 κομμάτια σύγχρονων συνθετών. Το πρώτο, με νοσταλγικό χαρακτήρα, είναι του Αργεντινού Χόρχε Καρντόζο και τιτλοφορείται Μιλόγκα, ενώ το δεύτερο, τραγούδι και χορός, είναι του Μεξικανού Αντώνιο Ρουίζ Πιπό, που αρχίζει με κάποια ρομαντική διάθεση για να καταλήξει σε ένα πολύ ζωηρό φινάλε. Στην τηλεόραση ως παρουσιάστρια μας χάρισε παραγωγές που άφησαν εποχή. Με τις ματιές στον κόσμο άνοιξε ένα πρωτοποριακό παράθυρο στον πλανήτη. Με το ανοιχτά χαρτιά τόλμησε να φέρει στο προσκήνιο δύσκολα κοινωνικά θέματα. Και αργότερα με το πέρασμα του χρόνου ανέδειξε το χρυσό αρχείο του σταθμού. Όμως εξίσου σημαντική ήταν και η σκληρή δουλειά της πίσω από τους προβολείς. Εργάστηκε ως βοηθός προγραμμάτων, σκηνοθέτηδα και παραγωγός. Δάνεισε την χαρακτηριστική της φωνή σε ντοκιμαντέρ. Πέρασε από την εκφώνηση ειδήσεων, ενώ αποχαιρετά τον σταθμό από την θέση της υπεύθυνης ξένου προγράμματος του ΡΙΚ. Το κεφάλαιο όμως που σημαδεύτηκε ανεξίτηλα από την παρουσία της είναι αναμφίβολα η Eurovision. Για χρόνια η Εύη υπήρξε το πρόσωπο της Κυπριακής Αποστολής. Η αρχή έγινε στη Ρώμη, όταν της προτάθηκε να κάνει τον σχολιασμό, με την ίδια να εξομολογείται αργότερα τον μεγάλο πανικό εκείνης της πρώτης ζωντανής μετάδοσης. Όμως η φωνή της αγαπήθηκε και σύντομα πέρασε στη θέση της αρχηγού της Κυπριακής Αποστολής. Ανέλαβε την πλήρη διοργάνωση των εθνικών επιλογών, όπως το Song Project το 2015, και έγινε η απόλυτη ασπίδα στήριξης για κάθε καλλιτέχνη που εκπροσωπούσε το νησί μας. Για δεκαετίες καθοδηγούσε τις Κυπριακές Αποστολές με στρατηγική, επαγγελματισμό και βαθιά γνώση του αντικειμένου, τοποθετώντας την Κύπρο στον ευρωπαϊκό μουσικό χάρτη. Thank you very much. Thank you, my fantastic team. Πέρα όμως από τους μεγάλους τελικούς και τις απαιτητικές ώρες στα κοντρόλ, η μεγαλύτερη επιτυχία και το πιο σταθερό δωδεκάρι στη ζωή της γράφτηκε στον ρόλο της μητέρας και της συζύγου. Μαζί με τον άντρα της Δημήτρη έχουν δημιουργήσει μια υπέροχη οικογένεια, με τις 2 τους κόρες, τη Φανή και την Μαριάννα, να αποτελούν την μεγαλύτερη περηφάνεια τους. Ένα χτύπητο δεμένο κουαρτέτο που μοιράζεται έναν βαθύ δεσμό λατρείας, αμοιβαίας υποστήριξης και κοινού πηγαίου χιούμορ. Με τις 2 κόρες να βαδίζουν σήμερα με επιτυχία στα χνάρια της μητέρας τους, στον χώρο των μύτια και της επικοινωνίας. Σήμερα το μεγάλο αυτό ταξίδι της αφιπηρέτησης φτάνει στον προορισμό του.
Η Εύη Παπά-Μιχαήλ αποχαιρετά το Ρικ με το κεφάλι ψηλά. Φεύγει γεμάτη, δημιουργική, αφήνοντας πίσω της μια σπουδαία κληρονομιά και ένα πολύτιμο μάθημα για τους νεότερους. Ότι η κάμερα και το μικρόφωνο στο τέλος της ημέρας αγαπούν μόνο την αυθεντικότητα. Εύη Παπά-Μιχαήλ, σε ευχαριστούμε για τις όμορφες στιγμές που μας χάρισες. Καλή αρχή στο νέο σου κεφάλαιο. Τώρα να σε ρωτήσω, γιατί εγώ συγκινήθηκα. Συγκινήσετε, με ήρθα να με ψύχρεμη και αυτά. Ήρθες ψύχρεμη, αλλά όταν ένας άνθρωπος, Εύη μου, καλώς όρισες. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που έτσι στο κλείσιμο αυτής της όμορφης διαδρομής του Ρικ έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε. Ήρθες έτσι απροετοίμαστη ότι θα ετοιμάζαμε κάτι, γιατί μόλις μπήκες και άκουσες για το βίντεο, ήσουν κάπως τι είναι όλα αυτά. Για έναν άνθρωπο όμως που έχει προσφέρει τόσα πολλά στο Ρικ, ήταν το λιγότερο που μπορούσαμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ και να ευχαριστήσω και δημόσια τη Στάλλον. Έκαμε εξαιρετική δουλειά. Ναι. Ούτε εγώ θυμούμουν αυτά τα πράγματα, πρέπει να πω. Και τα μάζεψε. Εντάξει, δεν ξέρουμε αν έφυγαν κάποια πράγματα, αν ξέφυγαν κάποια πράγματα. Αλλά το σημαντικό είναι ότι. Πολύ ουσιαστικό και πάρα πολύ ωραία φτιαγμένο. Ευχαριστώ ξανά, Στάλλον. Πώς ένιωσες βλέποντας αυτό το βίντεο? Είπα το πριν, δηλαδή δεν θυμάμαι ούτε εγώ πολλά από αυτά που είδαμε. Είναι πάρα πολλά τα χρόνια, Αγγελική μου. Είπετε από μόνοι σας από το βίντεο, είπατε ότι ήρθα μικρή, 8-9 χρόνια.